Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers P005 Deathclaw από την TFC Toys. Και όπως βλέπετε, ο Deathclaw έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί, τον βλέπουμε εδώ πέρα και στις δύο μορφές του. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Deathclaw σε όλες του τις μορφές. Στην κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 15 χρονών και πάνω. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε τον Deathclaw σε αστακό μορφή. Στην άλλη πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Deathclaw σε ρομπότ μορφή. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του και φυσικά τον King Poseidon. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Deathclaw έρχεται με αυτό εδώ πέρα το χέρι, το όπλο του, αυτά εδώ πέρα τα δύο τα τσεκούρια, δύο σπαθιά, αυτά εδώ τα δύο τα εξαρτήματα, αυτά εδώ πέρα τα δύο τα κομμάτια, αυτό εδώ πέρα το κομμάτι με μία κάρτα, τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Εδώ θα δούμε μια μικρή ιστορία με τους Seacons. Εδώ θα δούμε την αστακό μορφή του, χέρι μορφή, πόδι μορφή και όπλο μορφή. Πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, έχουμε τον Deathclaw στην αστακό μορφή του. Και λέω αστακό μορφή του και μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο ένα Transformer να μεταμορφώνεται σε αστακό. Είναι, θα πω ότι είπα και στο Σαλάχι, είναι κάτι μοναδικό, δεν το βλέπεις συχνά αυτό. Να βλέπεις ένα Transformer να μεταμορφώνεται σε αστακό. Μ' αρέσει, είναι εντυπωσιακός, είναι αρκετά μεγάλος, η ποιότητα του πλαστικού φαίνεται να είναι πολύ καλή. Ο Deathclaw είναι βασισμένος στον G1 Nautilator και φυσικά είναι το πρώτο τελευταίο μέλος των Seacons. Λοιπόν, τώρα για την άρθρωση της φιγούρας. Τα μουστάκια του εδώ πέρα είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε μπορούμε να τα κάνουμε ό,τι θέλουμε, μπρος, πίσω, πάνω, κάτω. Το κεφάλι πηγαίνει πάνω κάτω, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το στόμα εδώ πέρα που είναι και σε σφαιρική άρθρωση, επίσης πάει πάνω κάτω. Τα πόδια του όλα είναι σε σφαιρική άρθρωση, όλα κινούνται μεμονωμένα και λυγίζουν σε τρία σημεία. Λυγίζει εδώ πέρα, εδώ και φυσικά εδώ ακριβώς. Οι δαγκάνες του ανοίγουνε, κλείνουνε και άμα θέλουμε μπορούμε να τις φέρουμε και μπροστά, αλλά αυτό είναι μέρος της μεταμόρφωσης. Το ίδιο και με αυτήν εδώ πέρα την δαγκάνα. Τα χέρια πάνε μπρος πίσω, λυγίζουν εδώ πέρα στον αγκώνα σε δύο σημεία, ένα εδώ πέρα στο ratchet και ένα σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, επίσης πάνε πάνω κάτω. Τίποτα στην ουρά και γενικώς τα όπλα του δεν μπορείς να τα αποθηκεύσεις επάνω στη φιγούρα.
Μόνο εδώ πέρα τα φτερά λίγο μπορείς έτσι να τα κουνήσεις μέσα έξω. Κατά τα άλλα τίποτα άλλο στην ουρά σαν άρθρωση. Πολύ ωραία φιγούρα, αρκετά εντυπωσιακή. Πάμε να τον δούμε πως είναι και δίπλα στα άλλα τα Seacons. Και εδώ βλέπουμε τα Seacons όλα μαζί. Μία φιγούρα έμεινε, το χταπόδι, και θα δημιουργήσουμε τον King Poseidon. Πάντως όλα μαζί φαίνονται καταπληκτικά. Τρομερές φιγούρες. Κάτι ακόμα που ξέχασα να πω για την άρθρωση της φιγούρας είναι ότι εδώ πέρα η δαγκάνα του μπορεί και λυγίζει από αυτό εδώ πέρα το σημείο. Λοιπόν, πάμε να το μεταμορφώσουμε τώρα σε ρομπότ μορφή. Εδώ θα φωνάξω και τη βοήθεια του φίλου μου του Στέφανου. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, δεν έχει καμία περίπλοκη μεταμόρφωση, απλά είναι αρκετά χρονοβόρα. Αρκετά. Αρχικά θα ξεκουμπώσουμε αυτά εδώ τα κομμάτια από εδώ. Θα κλείσουμε τα πτερίγια προς τα μέσα. Θα ξεκουμπώσουμε τις πατούσες και αυτά εδώ είναι πολύ σφιχτά. Εδώ. Έτσι. Θα ξεκουμπώσουμε και αυτά εδώ τα καπάκια από εδώ. Θα χωρίσουμε τα πόδια του. Θα ξεκουμπώσουμε αυτά από εδώ κάτω. Αυτό έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα. Θα ανοίξουμε αυτά εδώ τα καπάκια. Εδώ. Και θα ξετυλίξουμε τα πόδια. Λοιπόν, αυτά εδώ, από εδώ που ήταν, θα τα φέρουμε προς τα εδώ κάτω για να δημιουργηθεί το γόνατο. Μετά, αυτά εδώ έρχονται και κλείνουν προς τα μέσα και αυτό έρχεται προς τα κάτω και εδώ. Και αυτό το κομμάτι όλο έρχεται και κλείνει. Εδώ ανεβαίνει προς τα πάνω. Η πατούσα έχει εδώ μία μπάρα κύλησης, τη φέρνουμε κάτα μπροστά. Και τη γυρίζουμε κατά εδώ και την σιάχνουμε. Αυτό εδώ το γκρι το κομμάτι έρχεται και κουμπώνει εδώ. Αφού τεντώσουμε όλα αυτά τα πόδια προς τα πίσω, την πατούσα τη φέρνουμε που είναι σφαιρική άρθρωση και έρχεται από εδώ κάτω. Τώρα τα πόδια του αστακού τα περιστρέφουμε 180 μοίρες, τα οποία μερικοί σύνδεσμοι είναι αρκετά σφιχτοί και έρχονται κατά πάνω στο πόδι. Το ένα πόδι είναι έτοιμο. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά.
Τέλος για το πόδι, ανοίγουμε και αυτά τα καρφιά προς τα πάνω και τα πόδια μας είναι έτοιμα. Τα χέρια τώρα. Τα τεντώνουμε από εδώ, τα γυρίζουμε, ανοίγουμε αυτά προς τα πάνω, ανοίγουμε αυτό εδώ το κομμάτι και όλο αυτό έρχεται προς τα πίσω. Το ξανακουμπώνουμε, την κάτω τη δαγκάνα τη γυρίζουμε και τη φέρνουμε προς το σώμα, αυτό το γυρίζουμε προς τα πάνω και το φέρνουμε προς τα πίσω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αυτό το γυρίζουμε 180 μοίρες και αρχικά τα αφήνουμε έτσι. Το κεφάλι το πάμε κάτα πίσω, το περιστρέφουμε 180 μοίρες. Αυτά εδώ πρέπει να γυρίσουν 180 μοίρες, είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση, αλλά είναι τόσο σφιχτά που πολλές φορές μπορούν να βγουν. Γυρίζουν 180 μοίρες και τα φέρνουμε προς τα κάτω για να πάνε πάνω από τους ώμους. Φέρνουμε το κεφάλι όλο κάτα μπροστά για να ανοίξει εδώ, για να βγάλουμε το κεφάλι του ρομπότ. Το φέρνουμε κατά πίσω, αλλά πριν το κουμπώσουμε φέρνουμε αυτό προς τα κάτω, επειδή δεν έχει πάρα πολύ χώρο, για να κουμπώσει πρώτα το στήθος και μετά φέρνουμε όλο το κεφάλι του αστακού προς τα κάτω και πίσω από το κεφάλι του, για να δημιουργηθεί το backpack. Και ο αστακός είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Και εδώ έχουμε τον Nautilator στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Μ' αρέσει πάρα πολύ τι κάνανε εδώ πέρα με τα πόδια του αστακού που αγκαλιάζουν τα πόδια της ρομπότ μορφής. Πάρα πολύ ωραία και έξυπνη μηχανική εδώ πέρα στα πόδια. Μ' αρέσει το backpack που είναι flat, δεν είναι μεγάλο το backpack τέλος πάντων. Εδώ πέρα τα χέρια που έχει τις δαγκάνες προς τα πίσω φαίνεται πολύ εντυπωσιακό. Και φυσικά κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ και θα κάνω ένα κοντινό επάνω του είναι το κεφάλι του, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ μου αρέσει αυτό το head sculpt και όπως βλέπετε έχει και οπίστιο φωτισμό. Τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση, οπότε περιστρέφεται 360 μοίρες, κοιτάζει πάνω κάτω, έχει και μια κίνηση αριστερά δεξιά. Πάρα πολύ ωραία η άρθρωση επάνω στο κεφάλι του. Εδώ πέρα τα κομμάτια ώμου έρχονται προς τα πάνω, τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα στον αγκώνα, λυγίζουν εδώ πέρα στον αγκώνα, έχουμε και περιστροφή εδώ πέρα στη γροθιά, η μέση περιστρέφεται, τα πόδια πάνε προς, πίσω, πάνω, κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο και η πατούσα είναι σε σφαιρική άρθρωση, πηγαίνει αριστερά δεξιά και επίσης είναι και σε αυτό εδώ πέρα το σημείο σε σφαιρική άρθρωση, πηγαίνει πάνω κάτω. Πολύ καλή η άρθρωση επάνω στην φιγούρα.
Ο Nautilator, όπως βλέπετε, μπορεί να κρατήσει το σπαθί του πολύ άνετα και επίσης χρησιμοποιεί το backpack του, το οποίο είναι το κεφάλι του αστακού, σαν ασπίδα. Μπορεί επίσης να κρατήσει με μεγάλη ευκολία και το τσεκούρι του, όπως επίσης και το όπλο του, και φυσικά το όπλο του μπορούμε να το επεκτείνουμε για να γίνει και λίγο πιο μεγάλο. Και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα δούμε τον Nautilator μαζί με όλα τα Seacons σε ρομπότ μορφή. Πολύ όμορφες φιγούρες, ωραία χρώματα, ωραίες λεπτομέρειες. Πραγματικά μου αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τον Nautilator πίσω σε αστακό μορφή. Στέφανε. Λοιπόν, αρχικά θα φέρουμε πάλι το κεφάλι του αστακού κατά μπροστά για να ξεκουμπώσει και το στήθος. Βάζουμε το κεφάλι του ρομπότ μέσα, το κλείνουμε, γυρίζουμε 180 μοίρες το θώρακα και τα αφήνουμε προς τα πάνω. Αυτό το γυρίζουμε, το πάμε προς τα πίσω και το περιστρέφουμε 180 μοίρες. Τους ώμους το ανεβάζουμε προς τα πάνω και το περιστρέφουμε 180 μοίρες και το φέρνουμε εδώ πέρα. Το ίδιο και την άλλη πλευρά. Τα χέρια τα ανεβάζουμε προς τα πάνω. Αυτά τα περιστρέφουμε και αυτά εδώ. Ανοίγουμε το επάνω το κομμάτι, το φέρνουμε προς τα έξω, το ξανακουμπώνουμε, φέρνουμε τη δαγκάνα προς τα έξω, αυτό κατά μπροστά και κλείνουμε και αυτό εδώ. Και μία η δαγκάνα είναι έτοιμη. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία, με τα πόδια. Κλείνουμε αυτά τις πατούσες, τα καρφιά, τεντώνουμε όλα τα πόδια του αστακού. Τα περιστρέφουμε 180 μοίρες. Ανοίγουμε την πατούσα, αυτό το φέρνουμε κατά μπροστά και το γυρίζουμε κατά εδώ και χρησιμοποιούμε την μπάρα κύλησης για να πάει προς τα πίσω. Ξεκουμπώνουμε και αυτό εδώ το κομμάτι, ανοίγουμε αυτό εδώ, ανοίγουμε το καπάκι και φέρνουμε όλο αυτό το κομμάτι έτσι. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ξεκουμπώνουμε. Γυρίζουμε, το πάμε προς τα πίσω. Ανοίγουμε και αυτό εδώ, το φέρνουμε και τώρα διπλώνουμε το πόδι προς τα μέσα,
και έχει πολύ σφιχτές αρθρώσεις, έτσι ώστε αυτό εδώ το κομμάτι εδώ να έρθει να συνδεθεί εδώ. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Κλείνουμε το κάτω μέρος, ενώνουμε τα πόδια μεταξύ τους, φέρνουμε αυτά τέρμα προς τα πίσω, αυτά τα φέρνουμε ελαφρώς προς τα πάνω, είναι σε διπλό σύνδεσμο έτσι ώστε να έρθουν να κουμπώσουν από εδώ κάτω. Και τα πόδια αυτά εδώ έχουν μια εγκοπή που θα μπει σε αυτήν εδώ την τρύπα. Έτσι εδώ. Λοιπόν, να κάνουμε λίγο τις δαγκάνες πριν ασχοληθούμε με την ουρά. Με βάση τις οδηγίες, τα χέρια αυτά εδώ πρέπει να κοιτάνε προς τα πάνω και την δαγκάνα τη λυγίζουμε από αυτό το σύνδεσμο που είναι τα ράτσετ. Ωραία, το κομμάτι της ουράς τώρα. Ανοίγουμε αυτά εδώ τα πτερίγια, το φέρνουμε κατά πάνω και αυτά εδώ θα έρθουν να κουμπώσουν αυτά εδώ κάτω. Ανοίγουμε και αυτά ελαφρώς, απλώνουμε και τα πόδια του και έχει έρθει πίσω στην αστακό μορφή του. Και μιας και ο Νότι λέει τώρα είναι combiner, πάμε να δούμε και τις υπόλοιπες μορφές του. Θα ξεκινήσουμε με την πόδι μορφή. Αρχικά θα ξεκουμπώσουμε πάλι αυτά εδώ τα κομμάτια. Θα ξεκουμπώσουμε αυτά εδώ και θα τα φέρουμε προς τα κάτω. Θα κλείσουμε τα πτερίγια. Θα τα ξεκουμπώσουμε από εδώ. Μάλλον πρώτα θα φέρουμε αυτό εδώ και μετά θα τα κουμπώσουμε αυτά από εδώ κάτω για να μπορούν να τα κρατάνε σταθερά. Θα ξεκουμπώσουμε και αυτά τα κομμάτια από εδώ, έτσι ώστε να μπορέσουμε να γυρίσουμε τη μέση 180 μοίρες και αυτά θα τα ξανασφαλίσουμε. Θα φέρουμε το στήθος προς τα κάτω και θα το κουμπώσουμε έτσι εδώ. Λοιπόν, μετά το κεφάλι θα ανοίξουμε λίγο τους ώμους και το κεφάλι θα έρθει κατά αυτή την πλευρά. Αυτά εδώ τα κομμάτια θα τα γυρίσουμε 180 μοίρες και θα τα φέρουμε από εδώ. Θα ανοίξουμε τα πόδια του και
θα τοποθετήσουμε το σύνδεσμο. Εδώ. Και θα το πιέσουμε εδώ για να ασφαλίσει. Τα χέρια θα τα φέρουμε κατά πίσω. Θα τα φέρουμε κατά μπροστά έτσι ώστε οι γροθιές να βγουν προς τα έξω. Και αφού τα φέρουμε κατά εδώ, αυτό θα έρθει και θα κουμπώσει εδώ πλάγια. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, και τα χέρια του έρχονται, τα τεντώνουμε τελείως, δεν ανοίξαμε και αυτό εδώ να βγει η γροθιά. Και τα χέρια έχουν εδώ μία εγκοπή, θα έρθει να ενωθεί με αυτήν εδώ την τρύπα. Τα πόδια του αστακού τα γυρνάμε προς τα κάτω όλα. Φέρνουμε και την πατούσα, τον τοποθετούμε. Και εδώ έχουμε τον έχουμε σε πόδι μορφή. Αρκετά συμπαγές, δεν μπορώ να πω ότι είναι άσχημο σαν πόδι. Πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε το Notilator σε όπλο μορφή. Αρχικά θα τον αφαιρέσουμε από την πατούσα. Ξέχασα να κλείσω αυτά εδώ τα κομμάτια, παραμένουν κλειστά. Γυρίζουμε αυτά κατά κάτω, ξεκουμπώνουμε τα χέρια και τα φέρνουμε πάλι στην αρχική τους μορφή που ήτανε. Έτσι εδώ. Ξαναβάζουμε τις γροθιές προς τα μέσα. Φέρνουμε αυτά κατά πάνω και γυρίζουμε τις δαγκάνες κατά εδώ. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Το κεφάλι του αστακού μένει έτσι. Κατεβάζουμε
το σύνδεσμο, ο οποίος είναι πάρα πολύ σφιχτός. Φέρνουμε αυτά εδώ προς τα πίσω. Τοποθετούμε το όπλο του εδώ. Φέρνουμε και τη βάση. Τοποθετούμε εδώ. Και αυτή εδώ είναι η όπλο μορφή του. Αρκετά εντυπωσιακή θα έλεγα. Μ' αρέσει αρκετά η όπλο μορφή του. Δείχνει όντως σαν όπλο. Πάμε τώρα να δούμε και την τελευταία του μορφή. Αρχικά θα τον αφαιρέσουμε από τη βάση. Θα βγάλουμε και το χερούλι. Το σύνδεσμο θα τον αφήσουμε όπως είναι. Θα γυρίσουμε εδώ το κεφάλι προς το παρόν. Θα τεντώσουμε και τα χέρια να μην μας εμποδίζουν. Αφαιρούμε και το όπλο. Αυτά θα τα γυρίσουμε 180 μοίρες. Θα τεντώσουμε τον κορμό, θα τον προεκτείνουμε δηλαδή. Θα ξεκουμπώσουμε αυτά εδώ και θα απασφαλίσουμε αυτό εδώ το κομμάτι για να μπορέσουμε να ανοίξουμε τα πόδια του. Αφαιρούμε αυτό εδώ, ανοίγουμε αυτά εδώ τα καπάκια. Φέρνουμε τα πόδια προς τα πίσω έτσι ώστε αυτές εδώ εγκοπές να μπουν εδώ στην κάτω την τρύπα. Φέρνουμε το χέρι, το τοποθετούμε, κλείνουμε τα πόδια, προσπαθούμε να ασφαλίσουμε αυτό εδώ το κομμάτι και το πιο δύσκολο κομμάτι στο χέρι είναι ότι πρέπει πρώτα να βάλετε αυτό εδώ και μετά τώρα να προσπαθήσουμε να κλείσουμε αυτά εδώ τα καπάκια, στα οποία δεν υπάρχει χώρος πολύ και πρέπει πολύ να πλάθεις λίγο το πλαστικό και αυτό είναι λίγο τρομακτικό. Με τα χέρια τώρα τα διπλώνουμε από αυτό εδώ και αυτή εδώ η εγκοπή θα έρθει να μπει σε αυτήν εδώ την τρύπα. Φέρνουμε και το κεφάλι προς τα κάτω. Γυρίζουμε και αυτό όπως θέλουμε. Τώρα το χέρι μας είναι το αριστερό, οπότε θα γυρίσουμε το σύνδεσμο προς αυτή την πλευρά και αυτή εδώ είναι η χέρι μορφή του και σαν χέρι είναι πολύ ωραίο, μπορώ να πω ότι μου αρέσει αρκετά. Τελικά συμπεράσματα,
εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ και με την αστακό μορφή του και με την ρομπότ μορφή του. Πολύ όμορφη η ρομπότ μορφή. Όλες του οι μορφές είναι καλές, δεν είχε κάποια αρνητικά θέματα, ας πούμε, σε όλες του τις μορφές. Όλα κούμποσαν μια χαρά. Δεν βρήκα κάποιο μειονέκτημα στη φιγούρα. Έχει πολύ καλή άρθρωση, καλή ποιότητα πλαστικού. Περιμένουμε τώρα και την τελευταία φιγούρα για να ολοκληρώσουμε τον King Poseidon. Εμένα γενικά πάντως μου άρεσε πάρα πολύ ο αστακός. Αυτά από μένα, Στέφανε. Πάρα πολύ καλή φιγούρα. Μπορώ να πω ότι είναι από τις αγαπημένες μου μέχρι στιγμές από όλο το set που έχει βγει. Και η αστακός μορφή και η ρομπότ μορφή, καθώς και όλες του οι μορφές δείχνουν εκπληκτικές. Η μηχανική του είναι πάρα πολύ έξυπνη, το πλαστικό του πάρα πολύ καλό. Γενικά θεωρώ είναι από τις καλύτερες φιγούρες μέχρι στιγμής από όλο το set. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαστε ο Στάθης και ο Στέφανος και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε!